θα ήθελα να ξεκινήσω με το απλό τραύμα. Το απλό τραύμα είναι κάτι που συμβαίνει, έχει αρχή, μέση και τέλος. Είναι ένα γεγονός ή μια κατάσταση που την βιώνουμε ή την αντιλαμβανόμαστε ότι είναι απειλητική για την σωματική μας ακεραιότητα και για την ψυχική μας ακεραιότητα. Δηλαδή, είναι κάτι που, ένα γεγονός ή μια κατάσταση που το νιώθουμε ως αβάσταχτο ή το αντιλαμβανόμαστε ως αβάσταχτο. Ταυτόχρονα, για να πούμε ότι δημιουργείται ψυχικό τραύμα, νιώθουμε πλήρως αδύναμοι και ανίκανοι να διαχειριστούμε τα συναισθήματα που αναδύονται. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό του ψυχικού τραύματος, ότι συμβαίνει κάτι αβάσταχτο για μας, μπορεί το διπλανό μας να μην είναι αβάσταχτο, αλλά για μας είναι αβάσταχτο και νιώθουμε αδυναμία να αντιδράσουμε ή να διαχειριστούμε τα συναισθήματα που αναδύονται. Συνήθως συνοδεύεται από πάγωμα, ακινητοποίηση, τρόμο. Πολλοί κόσμος νομίζει ότι ένα τραύμα είναι μόνο κάτι που είναι τραγικό ή που έχει σωματική πρόσκρουση, βία, ατύχημα, δυστύχημα κλπ. Ο Colin Ross, ένας τραυματοθεραπευτής από την Αμερική, λέει ότι η έλλειψη αγάπης είναι ένα ψυχικό τραύμα. Δεν χρειάζεται να γίνει κάτι τραγικό. Οπότε, φανταστείτε ότι ένας άνθρωπος βιώνει επανειλημμένα τέτοια τραύματα, καταστάσεις ή γεγονότα όπου απειλείται η σωματική του ακεραιότητα ή αισθάνεται ότι δεν το αγαπάνε, παραμελείται συναισθηματικά ή ψυχικά ή σωματικά. Οπότε, όταν αυτά τα γεγονότα είναι επαναλαμβανόμενα, χτίζεται μία κατάσταση που γίνεται όλο και πιο δύσκολο να το διαχειριστεί. Ειδικά αν αυτό το τραύμα συμβαίνει σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή, όσο πιο πρώιμο είναι το τραύμα, τόσο πιο δύσκολο να επουλωθεί. Και όταν λέμε πρώιμο τραύμα, μπορεί το πρώτο τραύμα που μπορεί να βιώσει ένα ανθρώπινο να είναι μέσα στη μήτρα. Και πολύ συγκεκριμένα από τις πρώτες μέρες κύησης. Γιατί η πληροφορία στο περιβάλλον της μήτρας και του οργανισμού που έχει γίνει η γονιμοποίηση λέει ότι εδώ τα πράγματα δεν είναι πολύ καλά. Οι ορμόνες που εκρίνονται δίνουν την πληροφορία στο γονιμοποιημένο οάριο ότι δεν θα είναι πολύ εύκολη η κύηση. Θα πούμε παρακάτω γι' αυτό. Φέρει με απόλυτη συνείδηση που μπορεί να την κατάσταση, δεν μπορεί, συνήθως όταν δουλεύουμε ενδομήτριο τραύμα, που οι ενθυμίσεις δηλαδή είναι σωματικές και όχι φράγμα. Ταυτόχρονα μου κόβεται η αναπνοή, νιώθω έναν τρόμο και δεν ξέρω. Θέλετε να κάνουμε ερωτήσεις, απαντήσεις καθώς μιλάμε, για να μην... Εμένα με βοηθάει περισσότερο αυτό. Θέλετε να κάνουμε έτσι ερωτοαπαντήσεις, αλλά να σηκώνετε το χέρι για να σας βλέπω, για να δίνω εγώ το λόγο, για να μην αποσπάμε. Ναι, το κάνουμε έτσι, γιατί αν μιλήσω πολλή ώρα, μετά μπορεί να ξεχάσετε αυτά που θέλετε να ρωτήσετε. Εγώ βοηθιάμαι πάρα πολύ αν με ρωτάνε, από το να μιλάω μόνη μου, ξέρει. Ωραία. Οπότε, ναι. Θέλω τη μήτρα, όπως είπατε, έτσι, ένα πρωταρχικό. Όταν είναι σε ενδιαφέρουσα γυναίκα, τι μπορεί να καταλάβει το έμβριο, σε ψυχικό τραύμα δηλαδή. Οτιδήποτε συναίσθημα υπάρχει, ότι όταν νιώθουμε συναισθήματα, ταυτόχρονα εκρίνονται και συγκεκριμένες ορμόνες και ουσίες στον οργανισμό, στο νευρικό σύστημα, στον εγκέφαλο, στο αίμα μας. Οπότε αυτά κυκλοφορούν μέσα στον πλακούντα και μέσω του λόρου, στο έμβριο. Οπότε οτιδήποτε εκρίνεται από τη μητέρα, επικοινωνείται προς το μωρό. Οπότε τα συναισθήματα έχουν και χημική υπόσταση. Η μία μεταξύ της μητέρας και του εμβρίου ουσιαστικά μεταφέρει την πληροφορία του αν είναι δυσφορικό ή ευχάριστο το περιβάλλον. Πάρα πολύ. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες πια
που αποδεικνύουν ότι περιγενετικά και στο ενδομήτριο, δηλαδή κατά την γέννηση και πριν και μέσα στην κύηση, η ψυχολογία της μητέρας επηρεάζει πάρα πολύ το νοσοποιητικό, το ορμονικό του μωρού, την ψυχολογία του και μάλιστα ξέρουμε ότι οι περισσότερες ασθένειες που εκδηλώνονται στην ενήλικη ζωή οι συνθήκες δημιουργούνται μέσα στο ενδομήτριο. Απλά δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε ακόμη. Δηλαδή την πληροφορία την έχουμε, αυτό γράφω και στο βιβλίο μου. Αλλά δεν υπάρχουν πολλές μέθοδοι, κανένα δυο μοντέλα τραυματοθεραπείας που μπορείς να μπεις μέσα στο ενδομήτριο και να λύσεις το ενδομήτριο τραύμα. Και γι' αυτό και πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί άνθρωποι υποφέρουν από κρίσεις πανικού, από τρόμο, από διωγγωμένα συναισθήματα που φαίνονται ότι είναι υπερβολικά σε σχέση με το γεγονός που τα προκαλεί στην ενήλικη ζωή. Οι περισσότερες ψυχικές ασθένειες έχουν τη ρίζα τους στο τραύμα. Αν όχι όλες. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει και για τον Γκάμπορ Ματέ, ένας γιατρός. Τώρα έχει αρχίσει έτσι μια κίνηση πολύ να έχει φτιάξει βίντεο, έχει γράψει βιβλία, έχουν μεταφραστεί και στα ελληνικά τα βιβλία του. Και αυτός επιμένει πάρα πολύ, είναι από τους λίγους γιατρούς που επιμένει ότι όλες οι ασθένειες, ιδίως αυτοάνωσα και καρδιοαγγειακά, έχουν τη ρίζα τους στο ψυχικό τραύμα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε και να ενημερωνόμαστε για το ψυχικό τραύμα. Γιατί καθορίζει τα πάντα στη ζωή μας. Το πώς θα είμαστε σαν ενήλικες, το πώς θα γεράσουμε και το πώς θα πεθάνουμε. Και στα παιδιά καθορίζει το πώς θα αναπτυχθεί ο εγκέφαλός τους, η διαχείριση του νου, αν θα μπορούν να είναι συγκεντρωμένες στο μάθημα ή όχι, και ακόμη και στον αν θα αναπτυχθούν οι δομές του εγκεφάλου πλήρως. Έχουμε λοιπόν ένα απλό τραύμα. Συμβαίνει κάτι που ήταν αβάσταχτο για μένα, αλλά μπόρεσα μετά ή αν είμαι μικρό παιδί, να με πάρουν αγκαλιά, να με περιθάλψουν, να με απασχολήσουν, να φύγει το μυαλό μου από εκεί ή ας πούμε να με πάνε σε ασφαλές μέρος ή βλέπω κάτι έτσι, που με τρομάζει, γιατί μπορεί να δεις κάτι που να σε τρομάξει και να είναι αβάσταχτο. Δεν χρειάζεται να συμβεί σε σένα, έτσι. Αλλά όλο το υπόλοιπο περιβάλλον μετά και η συνέχεια της ζωής μου με βοηθάνε να το επεξεργαστώ, να το συζητήσω αν είμαι λίγο μεγαλύτερο παιδί, να νιώσω μια ανακούφιση, να ξαναρχίσω να παίζω την άλλη μέρα, σαν να μην τρέχει τίποτα και γενικά να υπάρχει μια φροντίδα. Τότε λοιπόν αυτό το τραύμα δεν αποτυπώνεται, δεν μένει το αποτύπωμα του τραύματος στο νευρικό μου σύστημα. Βρίσκει μια λύση. Υπάρχει μια ανακούφιση. Okay. Αν το γίνει άμεσα, δηλαδή. Αν γίνει άμεσα, μπράβο. Οπότε, αν δεν γίνει άμεσα και παραμείνει η απόκριση του νευρικού τραύματος, όπως λέμε, το πάγωμα ή ο θυμός που δεν εκφράστηκε ή η κραυγή που δεν βγήκε, αυτό είναι η απόκριση, έτσι. Η απόκριση, λοιπόν, αν δεν εκδηλωθεί προς τα έξω, θα μείνει παγιδευμένη στο νευρικό σύστημα. Και τότε μιλάμε για διαταραχή μετατραυματικού άγχους, το οποίο είναι κάτι που εκδηλώνεται και στα παιδιά, απλά δεν φαίνεται στα παιδιά, γιατί μπορεί να εκδηλώσουν παθησιακές δυσκολίες, αϊπνίες, θυμό, να μαλώνουν με τα άλλα παιδιά και να έχουν... Πονάει η κυλίτσα ενώ δεν έχει τίποτα, πονάει το κεφάλι, δεν θέλει να φάει, κάτι το ενοχλεί, έτσι. Και να βιώνουν διαταραχή μετατραυματικού στρες και να μην το ξέρουν οι ενήλικες. Και να συνεχίσει αυτή η διαταραχή μετατραυματικού άγχους ή στρες μέχρι την ενήλικη ζωή. Okay. Οπότε, έχουμε ένα απλό τραύμα που μπορεί να λυθεί, είναι δυνατόν να λυθεί αν οι συνθήκες βελτιωθούν, ακόμα και στην έγκυο μητέρα, έτσι. Μπορεί να τρομάξει για κάτι, μπορεί να βρεθεί σε ένα ατύχημα ή μια πρόσκρουση με το αυτοκίνητο, αλλά μετά να ησυχάσει, να ηρεμήσει, οπότε θα συνεχίσει τους υπόλοιπους μήνες κοίησης σε καλές συνθήκες. Okay.
Όμως υπάρχει και το σύνθετο τραύμα. Δηλαδή, η ίδια μητέρα, μιας και ανέφερα αυτό το παράδειγμα, ενώ το θέλει πάρα πολύ το παιδί, συμβαίνει ένα ατύχημα όταν οδηγεί έγκυος και το παιδί παίρνει την πληροφορία του σοκ στο νευρικό του σύστημα. Γιατί παίρνει τις ίδιες ορμόνες και ουσίες που εκρίνει το νευρικό σύστημα της μητέρας. Κατεχολαμίνες, δηλαδή νορεπινεφρίνη, κορτιζόλη κλπ. Συνεχίζει η κοίηση, η μητέρα δεν έχει υποστήριξη, συνεχίζει να είναι σοκαρισμένη από το ατύχημα και να βλέπει και εφιάλτες από αυτό. Και όταν γεννιέται το παιδί, η μητέρα είναι ήδη ταραγμένη, οπότε δεν αντικρίζει, δεν καλωσορίζει το έμβριο που γεννιέται, το βρέφος. Και είναι λίγο παγωμένη όσον αφορά το καλωσόρισμα του βρέφους και δυσκολεύεται και πάρα πολύ στο θυλασμό. Οπότε αρχίζει, εκεί δημιουργείται ένα τραύμα πρόσδεσης. Και επειδή είμαστε θηλαστικά όντα και ο εγκέφαλός μας είναι σαν τον εγκέφαλο από το κατσικάκι, εάν δεν προσδεθούμε, αν δεν βρούμε το βυζί που λέω εγώ να πιούμε το γάλα της κατσίκας, ο εγκέφαλός μας καταγράφει ότι εμείς κινδυνεύουμε να πεθάνουμε. Χωρίς υπερβολή. Νευροχημικά, η πληροφορία του εγκεφάλου εκείνη τη στιγμή είναι ότι εγώ θα πεθάνω, αν δεν συνδεθώ. Γιατί είμαστε θηλαστικά όντα και είναι έτσι φτιαγμένος ο εγκέφαλός μας και το νευρικό μας σύστημα. Αν το μωρό δεν θυλάσει από τη μαμά. Δίνω το παράδειγμα με το κατσικάκι. Ναι. Το ανθρώπινο μωρό μπορεί να ζήσει χωρίς το βυζί και το γάλα της μητέρας. Ναι. Έχει αποδειχθεί τις τελευταίες δεκαετίες και γενικά έχει αποδειχθεί στους αιώνες των αιώνων, έτσι. Μπορεί να ζήσει και με το γάλα ενός άλλου ζώου, ας πούμε. Και το κατσικάκι μπορεί να ζήσει αν του δώσεις αλινής κατσίκας, έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι η πρόσδεση γίνεται στα θηλαστικά, γίνεται για να, οντολογικά, για να βρει το ζώο το βυζί και να θυλάσει, για να επιβιώσει. Γιατί είναι θέμα ζωής και θανάτου εάν δεν προσδεθεί. Τόσο όπως η τροφή. Ναι, κατανοητό τι λέω. Οπότε λοιπόν η θρέψη δεν είναι μόνο σε φυσικό επίπεδο μέσω γάλακτος, αλλά είναι ενεργειακή από τη σύνδεση, από τη μυρωδιά της μητέρας, από το δέρμα της μητέρας. Και το βρέφος που συναντάει τα μάτια της μητέρας μπορεί να μην έχει καθαρή όραση, αλλά το παγωμένο βλέμμα από το ζεστό βλέμμα μπορεί να τα διακρίνει. Οπότε, συνεχίζουμε την ιστορία για να σας εξηγήσω τι είναι το σύνθετο τραύμα. Το ίδιο έμβριο, λοιπόν, γεννιέται, γίνεται βρέφος, συναντάει μια παγωμένη μάνα, γιατί είναι ακόμη σοκαρισμένη και αστήριχτη στη ζωή της και κουτσά στραβά θυλάζει, απογαλακτίζει πολύ σύντομα, σε 2-3 μήνες δηλαδή, και μετά αναγκαστικά πρέπει να επιστρέψει στη δουλειά. Και εκεί δεν υπάρχει πλαίσιο στήριξης. Ή υπάρχει μια γιαγιά, η οποία είναι άρρωστη, ή υπάρχει μια γιαγιά που είναι πάρα πολύ αυστηρή, πάρα πολύ σκληρή και γίνεται αυτή ο πρώτος φροντιστής του βρέφους. Οπότε βλέπετε ότι ξαφνικά η ιστορία του βρέφους διαγράφεται δύσκολη με μια πρώτη φροντίστρια που δεν είναι η μητέρα του, δεν μυρίζει σαν τη μητέρα του. Οπότε έχουμε βίαιο αποχωρισμό, υπάρχει διαταραχή στην πρόσδεση εκεί. Και έτσι λοιπόν συνεχίζει η ζωή αυτού του παιδιού με συνεχόμενα επαναλαμβανόμενα γεγονότα που δεν του επιτρέπουν ούτε να προσδεθεί με ασφάλεια, ούτε να αισθανθεί ότι κάποιος το βλέπει και για αυτό που είναι και το αναγνωρίζει για αυτό που είναι ή το αγαπάει, ούτε να αισθανθεί ότι αξίζει για αυτό που είναι. Και χτίζεται λοιπόν ένας ψυχισμός που έχει καταγεγραμμένες τις πεποιθήσεις ότι εγώ δεν αξίζω να με αγαπάνε, ότι θα πεθάνω, νιώθω ότι θα πεθάνω από το φόβο μου, όταν φοβάμαι σαν να είμαι στη μήτρα τότε κόντεψα να πεθάνω. Και όλες οι εμπειρίες χτίζονται σαν καλωσιά
η μία πάνω στην άλλη, με ρίζα το πρωταρχικό τραύμα που είναι μέσα στη μήτρα, που είναι τρόμος θανάτου. Και κατά ένα μαγικό περίεργο τρόπο, όλα επαναλαμβάνονται σαν να είναι μέρος αυτής της πρωταρχικής ρίζας. Δηλαδή, θα βιώνει καταστάσεις που τις βιώνει ή τις προκαλεί να βιωθούν σαν τρόμο ότι θα πεθάνει. Να πω κάτι. Επειδή το θέμα είναι βαρύ και θεωρώ ότι είστε πάρα πολύ τολμηρές που ήρθατε, θεωρώ ότι μια τέτοια κουβέντα είναι από μόνη της πυροδοτική για εσάς. Γιατί αρχίζετε και σκέφτεστε για τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας, έτσι, και τον εαυτό σας. Και τους μαθητές σας και μη συζητάς. Οπότε, πρώτον, θέλω να συνεχίσετε να αναπνέετε, γιατί αν παρατηρήσετε, έχετε ήδη κρατήσει την ανάσα σας πάρα πολλές φορές. Σας βλέπω. Και ακούστε το λίγο, με λίγο απόσταση. Όλοι είμαστε τραυματισμένα όντα. Δεν υπάρχει ανθρώπινο πλάσμα που να μην είναι τραυματισμένο, γιατί είμαστε θηλαστικά όντα και είμαστε ένα περίεργο θηλαστικό όν που κάνει ένα χρόνο να περπατήσει. Το κατσικάκι περπατάει αμέσως μόλις βγαίνει. Μόλις του βγάλεις το πλακούντα, αρχίζει και περπατάει και μετά από λίγο θα βυζάξει. Εμείς κάνουμε έναν ολόκληρο χρόνο, που σημαίνει αργεί πάρα πολύ ο εγκεφαλός μας να μεγαλώσει, είναι πολύ, το μυοσκελετικό μας αργεί να ολοκληρωθεί, να αλλάξει θέση, όρθια θέση κλπ. Άρα είμαστε ευάλωτοι από τη φύση μας. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχεις τραυματίσει το παιδί σου και το παιδί σου να μην τραυματίσει το δικό του παιδί, γιατί έτσι πάει. Έτσι πάει. Και θα μιλήσουμε για το διαγενειακό τραύμα. Οπότε λίγο προς τον εαυτό, έτσι, μην αρχίσετε να κρίνετε πολύ αυστηρά τον εαυτό σας. Σου λέω, μπορεί ένα παιδί να μην θύλασε, αλλά να έχει μια πολύ καλή ανάπτυξη. Και να έχει ένα περιβάλλον πολύ προστατευτικό. Υπάρχουν παιδιά που έχουν γεννηθεί με δυσκολία στη γέννα, με τυλιγμένους λόρους, με θερμοκοιτίδες για μήνες, θερμοκοιτίδα που είναι το χειρότερο πράγμα. Να μην έχεις μυρίσει ποτέ τη μαμά σου για έναν ολόκληρο μήνα. Κι όμως και τα έχουν καταφέρει και είναι δυνατές ψυχές. Έτσι. Και επίσης για μένα δεν είναι μόνο το βιολογικό στοιχείο στο τραύμα. Γεννιόμαστε με μια ιδιοσυγκρασία και γεννιόμαστε με μια ψυχή. Οπότε είναι το ίδιο τραύμα που θα συμβεί σε δύο ανθρώπους θα είναι αλλιώς στον έναν και αλλιώς στον άλλον, γιατί θα κουμπίσει πάνω σε άλλο περιβάλλον, σε άλλη ιδιοσυγκρασία και σε άλλη ψυχή με το ταξίδι της, με τον προορισμό της. Γι' αυτό και εγώ στη δουλειά μου βρίσκω ότι κάποιοι άνθρωποι μπορούν και κάνουν πολύ βαθιά δουλειά με το τραύμα και πουλώνουν πραγματικά και υπάρχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι που δεν μπορούν να το πάνε βαθιά και πάνε μέχρι ένα σημείο ή δεν πάνε καθόλου. Και είναι οκ. Ο καθένας έχει την προορισμό του και το ψυχικό τραύμα από μόνο του εγείρει θέματα πνευματικά, μεταφυσικά και θεολογικά. Αυτό περιγράφω και στο βιβλίο μου, ότι αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε γιατί σε μένα, γιατί να γίνει έτσι, από πού προέρχομαι πριν από την σύλληψή μου και πού πάω όταν πεθαίνω και ποιο το νόημα μιας ζωής που γεννιόμαστε θηλαστικά όντα, πάρα πολύ ευάλωτα, ζούμε μια δύσκολη ζωή, το βάσανο της ανθρώπινης ζωής, όπως το λέω, και τελικά πεθαίνουμε. Απλά. Ποιο το νόημα. Οπότε, καθώς αναρωτιόμαστε για το ψυχικό τραύμα, από μόνοι μας αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε το γιατί ζούμε. Εύχομαι να μαλάκωσα λίγο την ανησυχία. Όταν καταφέρει κάποιος να λύσει το τραύμα και να αποκτήσει με τον εαυτό του, ας πούμε, μια ευτυχισμένη ψυχή, ας πούμε, και μετά λες, αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο μετά. Μετά είναι πολύ ωραία. Έτσι. Ναι. Και εγώ γι' αυτό επιμένω, γιατί είναι πολύ ωραίο όταν το λύνεις. Και μου δίνεις και πάσα να εξηγήσω τι σημαίνει λύνω το ψυχικό τραύμα. Okay.
Ο κόσμος νομίζει ότι η λύση μου του ψυχικού τραύματος σημαίνει ότι αλλάζει η συμπεριφορά μου, μαθαίνω να μιλάω πιο ευγενικά, είμαι πιο προσεκτική στη δουλειά μου, είμαι πιο τακτικός άνθρωπος, δηλαδή ότι αλλάζει η συμπεριφορά. Εννοείται ότι θα αλλάξει η συμπεριφορά, όμως δεν είναι αυτό, η αλλαγή συμπεριφοράς για μένα δεν σημαίνει η επούλωση τραύματος. Επούλωση τραύματος σημαίνει ότι αυτό που παλιότερα και μόνο με την ενθύμηση ή με τη σκέψη του με πυροδοτούσε και με τρόμαζε και με τάραζε και με συγκλώνιζε, σαν να το βιώνω τώρα, δεν με συγκλονίζει πια. Αυτό δηλαδή που ήταν αβάσταχτο για μένα, πάβει να είναι αβάσταχτο και μπορώ να αφηγηθώ τη ζωή μου και το τραύμα μου χωρίς να πυροδοτούμε και χωρίς να διεγείρεται το νευρικό μου σύστημα. Αυτό θα πει για μένα επούλωση. Το αποτύπωμα δηλαδή του τραύματος, η απόκριση που δεν εκδηλώθηκε την ώρα της τραυματικής στιγμής, έχει φύγει από το νευρικό σύστημα. Και ο Πίτερ Λεβίν, ο πρωτοπόρος για την τραυματοθεραπεία, στο πρώτο του βιβλίο το 1997, το ξύπνημα της τίγρης, μας έλεγε λοιπόν ότι όπως το άγριο ζώο, πρέπει και εμείς να επιτρέπουμε να τρέμουμε, να ουρλιάζουμε, να κλαίμε, να φωνάζουμε, να κάνουμε μετό και να βγάζουμε σάλια. να κάνουμε αυτό που κάνουν τα ζώα όταν επανέρχονται από το σοκ. Αν δείτε ντοκιμαντέρ για την άγρια φύση, για την άγρια ζούγκλα, θα δείτε ότι αυτοί που κάνουν με τα όπλα που κάνουν ενέσεις από μακριά στα άγρια ζώα για να τα σημαδέψουν, έτσι, για να τα παρακολουθούν κλπ. Τα ζώα τρέχουν γιατί έχουν δει το τζιπ που τα κυνηγάει, έτσι, είναι σε πανικό, τρέχουν να γλιτώσουν και ξαφνικά ναρκώνονται. Αυτό λοιπόν μένει παγιδευμένο στο νευρικό σύστημα του ζώου. Με κυνηγάνε και ξαφνικά. Αυτό το στρες λοιπόν, οι ορμόνες έχουν μείνει παγιδευμένες στο νευρικό σύστημα. Με το που τους κάνουν ό,τι τους κάνουν και μετά τους κάνουν αντίδοτο της νάρκωσης για να επανέλθουν, οι άνθρωποι που τα παρακολουθούν λένε ότι έχουν παρατηρήσει ότι τα ζώα που δεν τεινάζονται μετά την ένεση, να τεινάξουν το σοκ για να τρέξουν και να φύγουν από το τζιπ, έτσι, δεν επιβιώνουν στη ζούγκλα. Μετά, ναι, αν δεν φύγει το σοκ από το νευρικό σύστημα, το ζώο δεν θα επιβιώσει για πολύ καιρό στη ζούγκλα. Που σημαίνει ότι τα αντανακλαστικά του δεν θα είναι τα ίδια, ο οργανισμός του θα αρρωστήσει, δεν θα μπορέσει να ανταποκριθεί. Γιατί ανταποκρινόμαστε στη ζούγκλα, σαν κι εμείς, έτσι, τη ζούγκλα της ύπαρξης, με φυγή, πάλι, πάγωμα, αυτό που κάνουν τα ζώα. Οπότε, αυτό ήταν η πάσα για το πώς φεύγει το σοκ από το νευρικό σύστημα. Οπότε, μιλώντας για κάτι που μας συνέβη, είναι αδύνατο να φτάσουμε σε μια κατάσταση όπου θα μπορέσει να λυθεί το τραύμα. Γιατί δεν επιτρέπεται στο νευρικό σύστημα να κάνει αυτά που είπα. Οπότε, οι καινούργιες μέθοδοι τραυματοθεραπείας που γνωρίζουμε πια, επιτρέπουν να ησυχάζει το νευρικό σύστημα, να μπαίνουμε σε μια κατάσταση ασφάλειας, έτσι ώστε ο εγκέφαλος να μπορεί να ξαναθυμηθεί με ασφάλεια και για μερικά λεπτά να ξαναθυμηθεί το τι συνέβη και να επιτρέψει το νευρικό σύστημα να αντιδράσει όπως δεν αντέδρασε τότε. Να βγάλει την κραυγή που δεν έβγαλε, να κλάψει όπως δεν έκλαψε, να ουρλιάξει, να κάνει μετό κλπ. Ναι. Πρέπει να υπάρξει μια εκτόνωση. Ακριβώς. Και αυτό σας το λέω γιατί θεωρώ ότι για τον απλό κόσμο είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ξέρουμε. Π.χ. έρχεται το παιδί από το σχολείο και έχει δει κάτι τρομακτικό. Και τρέμει το παιδί. Μην το σταματήσετε αυτό το τρέμουλο. Το τρέμουλο είναι που εκτονώνει το σοκ. Θα πρέπει, αν αφήσεις ελεύθερο το τρέμουλο, μπορεί να συνεχιστεί και για 2 μέρες. Σε μεγάλες δόσεις, σε μεγάλα κύματα ή σε μικρά κύματα. Οπότε πρέπει να συνεχίσει αυτό το τρέμουλο να εκτονωθεί και μετά ο οργανισμός θα βρει την ισορροπία του, την ομοιόστασή του. Οπότε οτιδήποτε συμβεί
που μπορεί να προκαλέσει κλάμα, μετά από σοκ, έτσι. Φωνές, να θες να ουρλιάζεις, να υπάρχουν τινάγματα στο σώμα ή τρέμουλο κανονικό. Μην κλαις. Σταμάτα να τρέμεις. Μην κλαις. Έχετε δει σκυλάκια που τα έχουν δεμένα έξω από το σούπερ μάρκετ και τρέμουνε. Αυτά εκτονώνουν το φόβο τους. Εμείς γιατί να μην επιτρέπεται γιατί είμαστε νευρωτικοί, δυτικοί άνθρωποι και δεν επιτρέπεται να δείχνουμε κάτι που είναι αδυναμία. Και αν έρθει το σχολείο και κλαίει, τι πρέπει να το κλάσει. Ναι, το παίρνεις αγκαλιά για να αισθάνεται ότι έχει σωματικά όρια. Εάν θέλει όμως αγκαλιά, γιατί μπορεί αυτό που είδε ή αυτό που του συνέβη να μην, εκείνη τη στιγμή να μην χρειάζεται το σώμα του αγκαλιά. Κάθεσαι δίπλα του, κάθεσαι μαζί του, δεν το αφήνεις από τα μάτια σου και του προσφέρεις βασικά νερό, του ρίχνεις λίγο νερό στο πρόσωπο γιατί αυτό αμέσως επαναφέρει από το σοκ και το τυλίγεις με μια ζεστή κουβέρτα, γιατί χρειαζόμαστε ζεστασιά. Σας θυμίζω ότι το σοκ έχει πάγωμα, έτσι. Ζεστασιά και κάτι να υπάρχει όριο στο δέρμα και στο σώμα και το αφήνεις να τρέμει και του λες αγάπη μου γλυκιά, μη φοβάσαι καθόλου, κοίτα τι ωραία που τρέμει το σώμα και το ετοιμάζει τώρα, το εκτονώνει, είναι όλα καλά. Και το βοηθάς να κάνει βαθιές εκπνοές. Εισπνοεί τη μύτη. Βαθιές εκπνοές. Οπότε το βοηθάς να κάνει αυτό που θέλει να κάνει το νευρικό του σύστημα από μόνο του. Το νευρικό μας σύστημα και ο εγκέφαλός μας είναι κατασκευασμένα να το κάνουν αυτό. Αλλά λόγω του σοκ σταματάει αυτή η διαδικασία και εμείς θέλουμε να την ενθαρρύνουμε. Οπότε ναι, του λες, κλάψε αγάπη μου και μετά θα μου πεις. Δεν χρειάζεται, άμα σου λέει, μαμά, αυτό και δεν μπορεί να πάρει ούτε ανάσα το παιδί, του λες, πειράζει, κοίτα με λίγο στα μάτια, ανάπνεε μαζί μου. Και εγώ λέω, όπως χρησιμοποιούμε στη μέθοδο που κάνω εγώ, χρησιμοποιούμε τις αναπνοές φωτιάς, που είναι αυτό που σαν να θολώνεις το τζάμ. Σαν να βγάζει ζέστη, φλόγα από το βάθος του λαιμού. Αυτή είναι φανταστική αναπνοή που είναι πρώτης βοήθειας για μένα, για παιδιά. Και σε βγάζει πάρα πολύ γρήγορα από τον δρόμο. Αυτό είναι κάτι στρες για παιδιά, να μπορούν θυμώσει. Ναι. Είναι για θυμωμένους και για τρομοκρατημένους ανθρώπους. Ναι, βοηθάει πάρα πολύ. Σαν εκτόνωση, βγάζω το θυμό μου 5-6 φορές και μετά από λίγο ξανά, έτσι, να μαζευτεί και μετά να το βγάλω. Αλλά υπάρχει και σε στιγμή τρόμου, έχετε δει στις αμερικάνικες ταινίες συνήθως, που τους δίνουν μια σακούλα, χαρτοσακούλα, να φυσάνε σε κρίση πανικού. Λοιπόν, τώρα όταν έκανα τραυματοθεραπεία κατάλαβα γιατί αυτό το πράγμα, γιατί σε αναγκάζει να φυσήξεις προς τα έξω. Και φυσώντας προς τα έξω, αμέσως ρυθμίζεις την αναπνοή, γιατί στην κρίση πανικού απλά μόνο εισπνέεις, δεν εκπνέεις. Okay. Οπότε κρατήστε το αυτό σαν πληροφορία. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο να ξέρετε ότι στο δρόμο είδατε κάτι, οδηγείτε και είστε μέσα σε φόβο. Βαθιές εκπνοές. Ναι. Τόσο βαθιά σαν να προσπαθείς να θολώσεις ένα τζάμι καλά. Εντάξει. Όσο λοιπόν πιο σύνθετο είναι... Ωραία, θέλετε να κάνουμε λίγο αναπνοές όλοι μαζί. 5 φορές. Είναι πολύ διαφορετικό αυτό από το φυσάω με κλειστά χείλη. Ανοιχτό το στόμα πρέπει. Ανοιχτό το στόμα. Ναι. Μπορεί να ζαλιστήκατε λίγο γιατί πήρατε πολύ οξυγόνο. Είναι οκ. Λέγαμε λοιπόν για το σύνθετο τραύμα ότι όσο χτίζεται το ένα τραύμα πάνω στο άλλο, μιλάμε για σύνθετο τραύμα. Έτσι χτίζεται και η σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού άγχους.
που έχει συμπτώματα, θα σας τα διαβάσω, αναβιώσεις του παρελθόντος, αυτά που λέμε flashback. Έρχονται αναβιώσεις εκεί, στα καλά καθούμενα. Διαταραχές ύπνου και εφιάλτες, αίσθημα μοναξιάς και απομάκρυνσης από τους άλλους, απώλεια ενδιαφέροντος για δραστηριότητες, μοιάζει με κατάθλιψη. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν διαταραχή μετατραυματικού άγχους και διαγνώσκονται ως καταθλιπτική ή μια αγχώδης διαταραχή. Τα φάρμακα πάντως είναι τα ίδια για αυτά όλα, οπότε... εκρήξεις θυμού ή άλλες ακραίες αντιδράσεις, ανησυχία, θλίψη, ενοχή, τρομακτικές σκέψεις, παγιδευμένες σκέψεις που ανακυκλώνονται και δεν μπορούν να λυθούν στο νου, δυσκολία συγκέντρωσης, στομαχική πόνη, πονοκέφαλη, σωματική πόνη κλπ. Αποφυγή καταστάσεων, τόπων, σκέψεων και αναμνήσεων που είναι τραυματικά. Δεν περνάμε από το ίδιο σημείο ή αποφεύγουμε να συναντάμε τους συγγενείς που μας έχουν πληγώσει. Προβλήματα μνήμης, αρνητικές πεποιθήσεις για τον εαυτό ή για τους άλλους, ευερεθιστότητα, υπερεπαγρύπνηση, είναι σε alert συνέχεια, συμβαίνει τσιτωμένο σφίξιμο παντού στο σώμα, ξαφνιάσματα, τινάγματα και αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές, ουσίες, αλκοόλ και οτιδήποτε άλλο μπορεί να είναι αυτοκαταστροφικό. Ακόμα και το να εκθέτεις τον εαυτό σου συνεχώς στο ίδιο τραύμα μπορεί να είναι καταστροφικό. Πολλοί καφέδες, να κάνεις αυτό που σε υπερδιεγείρει. Οι πολλοί καφέδες όμως συντηρούν μια κατάσταση υπερδιέγερσης και υπερεπαγρύπνησης. Γιατί, σε ευχαριστώ για την πάσα, γιατί ο εγκέφαλος από τότε που τραυματίζεται, από την περιτραυματική διάσκηση που λέμε, προσπαθεί να αποτρέψει πάση θυσία να μην ξανασυμβεί αυτό που συνέβη. Οπότε αν εγώ έχω δεχθεί επίθεση σωματική, έχω όλες μου τις κεραίες ανοιχτές, έτσι ώστε να προλάβω να μην ξαναέρθει η επίθεση από πουθενά. Οπότε, όταν εμένα χαλαρώνει το νευρικό μου σύστημα και με πιάνει νύστα και νιώθω ανασφαλής εξαιτίας αυτής της ευαλωτότητας που νιώθω στο σώμα, θα πιω πολλούς καφέδες για να είμαι σε υπερεπαγρύπνηση, γιατί μπορεί να υποστώ βία πάλι. Με καταλαβαίνετε πώς πάει. Και έτσι λοιπόν χτίζονται συμπεριφορές, εθισμοί, συνήθειες και η προσωπικότητά μας. Με τους μηχανισμούς που χτίζουμε για να επιβιώσουμε, χτίζεται η προσωπικότητά μας. Να ρωτήσω κάτι. Αυτά όμως ακριβώς που μας λέτε τα σημαντικά η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη είναι το κερασάκι στην τούρτα. Η ρίζα είναι το τραύμα. Η κατάθλιψη είναι το σύμπτωμα. Κατάθλιψη σημαίνει κατά της θλίψης, σημαίνει το πένθος για αυτό που σου έχει συμβεί, που δεν έχεις κλάψει. Απλά μας έχουν ταΐσει πάρα πολύ τη λέξη κατάθλιψη. Ο κόσμος ξέρει μόνο την κατάθλιψη και μας έχουν πει ότι η κατάθλιψη είναι κάτι που το κληρονομούμε, κάτι που έχει να κάνει με τις ορμόνες σερωτονίνη, ντοπαμίνη. Όλα αυτά είναι απλά υποθέσεις που έχουν ταΐστεί πάρα πολύ στην κοινή γνώμη μέσω blog και έτσι, ελαφριάς ψυχολογίας, που λέω εγώ, και θεωρούμε ότι και μέσω της τηλεόρασης, η ψυχολογία της τηλεόρασης, ναι, του σούπερ μάρκετ θα έλεγα, και δυστυχώς υπάρχει πάρα πολύ, γι' αυτό ήθελα να κάνω αυτές τις ομιλίες, γιατί υπάρχει πάρα πολύ άγνοια στο ευρύ κοινό, στο τι είναι το τραύμα. Η ρίζα λοιπόν της κατάθλιψης είναι το ψυχικό τραύμα που δεν πενθήθηκε, που δεν κλάφτηκε. Ναι, απάντησα. Σε κάλυψα. Okay. Μπορεί κάθε απάντησή μου να προκαλεί και περισσότερες ερωτήσεις. Γι' αυτό και βλέπω και ερωτηματικά στο βλέμμα. Θα
σου πω, μετά από πολλά χρόνια που εγώ έψαχνα λύση για το δικό μου τραύμα και μετά από πολλά χρόνια που δουλεύω με ψυχικό τραύμα με τους θεραπευόμενους μου, διαπιστώνω ότι ο κάθε άνθρωπος, η κάθε ψυχή έχει το δικό της δρόμο. Μπορεί κάποια τραύματα να λυθούν επειδή θα συμβούν άλλα ευχάριστα, δημιουργικά, καλά πράγματα στη ζωή και κάπως το νευρικό σύστημα θα αποτυπώσει και κάτι καλό, ένα ισοζύγιο, μπράβο. Και κάποια πράγματα θα λυθούν έτσι. Κάποια άλλα πράγματα θα λυθούν γιατί εσύ κάθεσες και το φιλοσόφησες, διάβασες ένα βιβλίο, ασχολήθηκες με κάτι που αναπτύσσει το πνεύμα σου και άρχισες να το ψάχνεις λίγο περισσότερο για το νόημα της ζωής που έλεγα εγώ ή για το τι σου συνέβη εσένα σαν άνθρωπο. Και φιλοσοφώντας το, άρχισες να παρατηρήσεις και λίγο περισσότερο τον εαυτό σου και να αλλάζεις τη συμπεριφορά σου και αλλάζοντας τη συμπεριφορά σου, άρχισες να βρίσκεσαι σε μια νευροβιολογική κατάσταση που είναι διαφορετική από αυτή που ήσουν πριν. Π.χ. σταματάς τους καφέδες. Οπότε αρχίζεις και να λες, θα το σταματήσω. Δεν θα πεθάνω κιόλας για να δω τι θα γίνει άμα δεν πίνω καφέδες. Θα καθίσω με την ευαλωτότητα. Έχω διαβάσει, μπλα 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 και λέω θα κάνω την προσπάθειά μου. Οπότε και μόνοι μας μπορούμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας, γιατί ακόμα και αν μπούμε σε μια διαδικασία ψυχοθεραπείας ή τραυματοθεραπείας, πάλι εμείς βοηθάμε τον εαυτό μας. Ο θεραπευτής μπορεί απλά να μας καθοδηγήσει, να μας φέρει σε μια κατάσταση που εμείς θα διαπιστώσουμε πράγματα για τον εαυτό μας ή θα εκτονώσουμε το τραύμα από το νευρικό σύστημα. Όμως, τις άμυνες που έχουμε χτίσει, π.χ. πίνω 15 καφέδες την ημέρα, μόνο εμείς μπορούμε να τις αλλάξουμε. Εγώ δηλαδή έκοψα το κάπνισμα για πολλοστή φορά, αλλά το έκοψα οριστικά αφού καθάρισα το τραύμα. Και 2 χρόνια αφού καθάρισα το τραύμα. Γιατί διαπραγματευόμουν μέσα μου ότι αυτό είναι ένα απομεινάρι. Δεν το χρειάζομαι πια. Δεν υπάρχει. Το νευρικό μου σύστημα δεν το χρειάζεται. Εγώ είμαι καλά και όταν δεν καπνίζω, γιατί το είχα δοκιμάσει. Οπότε είναι πάρα πολύ εύκολο να μπαίνουμε στη λούπα τη γνωστή. Εμένα δεν με βοήθησε μόνο η τραυματοθεραπεία. Με βοήθησαν και άλλα πράγματα που έψαχνα για τον εαυτό μου. Δικά μου πνευματικά μονοπάτια, δικές μου αναζητήσεις και ένα εσωτερικό κάλεσμα για αλλαγή και ευημερία. Εάν δεν υπάρχει αυτό, δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι. Πρέπει να υπάρχει μια βασική επιθυμία για αλλαγή για να θεραπευτεί κάτι. Αλλιώς είναι στάσιμο. Αλλιώς είσαι εντάξει με αυτό που είσαι και οι άλλοι πρέπει να κοιτάξουν να αλλάξουν γιατί σε ενοχλούν. Κατάλαβες, εσύ είσαι μια χαρά. Οι άλλοι φταίνε που σου σπάνε τα νεύρα. Ναι. Για το καφέ το τσιγάρο, επειδή αυτό είναι θέμα ηθισμού, θεωρώ, δηλαδή το λένε όλοι. Δεν νομίζω ότι έχει σχέση με το ψυχολογικό έτσι. Πάρα πολύ. Οι εθισμοί είναι μηχανισμοί άμυνας, αλλάζουν την νευροβιολογία του εγκεφάλου και του νευρικού συστήματος και βοηθάνε στο να μην αισθανόμαστε τον αβάσταχτο πόνο που υπάρχει από κάτω. Κυριολεκτικά. Όχι, αλλάζει κυριολεκτικά η χημεία μας εκείνη τη στιγμή. Βοηθάει πάρα πολύ στο να πνίγεις και να καταπιέζεις. Γιατί εκείνη τη στιγμή ο οργανισμός ασχολείται με κάτι άλλο και είναι ο νούμερο 1 μηχανισμός άμυνας. Επειδή λοιπόν το σύνθετο τραύμα συμβαίνει συνήθως στα πλαίσια της σχέσης με τον γονέα ή τον πρώτο φροντιστή, όπως είπα, έτσι, ο πρώτος φροντιστής μπορεί να είναι η γιαγιά. Ή η Φιλιππινέζα, μπράβο. Ή η φροντίστρια στο ορφανοτροφείο, έτσι. Αυτό με διαφέρει, με διαφέρει. Λέω λόγος τώρα, έτσι, από τη γιαγιά. Σε τι διαφέρει, για πες μας. Μισό λεπτό. Διαφέρει, δεν είναι μια φροντίδα στο εγγόνι από ότι μια ξένη γυναίκα για την ποδόη Φιλιππινέζα. Ναι,
αλλά λέμε ότι μπορεί να είναι κάποιο άλλο άτομο εκτός από τη μητέρα. Αυτό εννοούμε. Εντάξει. Οπότε δημιουργεί. Θέλω να διαχωρίσω όμως το θέμα της γιαγιάς με το θέμα ενός άλλου ξένου ατόμου. Μία γιαγιά μπορεί να είναι εξίσου τραυματική όσο μια Φιλιππινέζα. Μην κρίνετε εξιδίωνα τη λέω. Κάθε ιστορία έχει το δικό του βάρος, έτσι. Έχω δουλέψει με ανθρώπους που η γιαγιά, η μία τουλάχιστον, έχει υπάρξει απίστευτα τραυματική και κακοποιητική. Οι παππούς. Αυτό είναι το λιγότερο. Μιλάμε για κακοποίηση. Για παραμέληση, για κακοποίηση, για βία. Έτσι. Γιατί δεν ζουν ανάμεσά μας όλα αυτά. Φυσικά. Οπότε λοιπόν, πιάνω το θέμα της πρόσδεσης, γιατί σας έλεγα ότι είμαστε κι εμείς σαν κατσικάκια που αν δεν προσδεθούμε θα πεθάνουμε. Αυτό νιώθουμε εκείνη τη στιγμή ή νιώθουμε ότι θα τρελαθούμε επίσης. Δηλαδή ο εγκέφαλος μας κάνει τα πάντα για να μην τρελαθούμε και να μην πεθάνουμε. Οπότε γεννιόμαστε με αυτή την ανάγκη να προσδεθούμε και με βάση τον τρόπο που σχετιζόμαστε με τη μητέρα ή τον πρώτο φροντιστή, εξελίσσεται όλη μας η προσωπικότητα και η ζωή. Αν υπάρχει ασφαλής πρόσδεση, δηλαδή η μαμά είναι μαζί μας, όταν φεύγει και ξαναγυρνάει, εμείς αισθανόμαστε ασφαλείς ότι θα ξαναγυρίσει. Δεν παθαίνουμε τρόμο ότι δεν θα ξαναγυρίσει. Ή όταν γυρνάει η μαμά, είμαστε θυμωμένοι ή παγωμένοι και δεν παίζουμε μαζί της, ούτε καν την κοιτάμε. Και μας παίρνει πολλή ώρα να ξανασυνηθίσουμε ότι ήρθε η μαμά στο δωμάτιο. Έχουν μελετήσει και έχουν βρει 4 διαφορετικά είδη πρόσδεσης, αλλά δεν έχει νόημα να τα αναφέρω. Είναι πολύ θεωρητικά. Όταν λοιπόν δεν υπάρχει ασφάλεια ότι η μαμά ναι μεν θα φύγει, αλλά θα γυρίσει, υπάρχει μια διάρρηξη σε αυτήν την πρόσδεση, την πρωταρχική. Οπότε μιλάμε για ένα φάσμα, ότι ναι μεν έχουμε προσδεθεί και είμαστε από το 0 έως το 100. Έχουμε προσδεθεί πάρα πολύ καλά και δεν έχουμε προσδεθεί καθόλου. Στο ενδιάμεσο υπάρχουν πολλές αποχρώσεις του γκρι. Οπότε όλοι μας λίγο πολύ έχουμε ένα τραύμα πρόσδεσης. Εγώ προσωπικά, βέβαια, από τη θέση που είμαι, που δουλεύω με ανθρώπους που έρχονται για βοήθεια σε μένα, εννοείται ότι θα έχουν κάποιο τραύμα πρόσδεσης, γι' αυτό έχουν έρθει και σε μένα. Αλλά εγώ δεν έχω γνωρίσει άνθρωπο που δεν έχει τραύμα πρόσδεσης, γιατί καμία μαμά δεν ήταν έτοιμη να γίνει μαμά, καμία μαμά δεν τα βρήκε όλα ρόδινα, ειδικά στη σύγχρονη κοινωνία που δεν υπάρχει κοινότητα, έτσι. Ούτε καν παραμάνα δεν υπάρχει. Θα δώσεις τη σκόνη του στο μωρό και δεν θα δώσεις το μωρό σε μια άλλη γυναίκα που έχει γάλα σε αυτή τη φάση. Έτσι. Οπότε δεν υπάρχει στήριξη για τη λαχώνα και εγώ θεωρώ αυτονόητο ότι θα υπάρχει τραύμα πρόσδεσης και μετά τη γέννηση. Έστω μέχρι σε ένα βαθμό, έτσι. Οπότε, όσο πιο κακή είναι η πρόσδεση, τόσο πιο πολύ κινδυνεύουμε στα επόμενα χρόνια της ζωής μας να τραυματιστούμε ψυχικά. Γιατί έχουμε ήδη βιώσει το να είμαστε μόνοι μας, που σας είπα ότι είναι βασικό στοιχείο του ψυχικού τραύματος, και αβοήθητοι. Σε κάθε δύσκολη κατάσταση. Που ένας άλλος δίπλα μας που έχει καλή πρόσδεση θα το αντιμετωπίσει καλύτερα από ότι εμείς. Δεν θα τραυματιστεί ψυχικά. Οπότε, όταν μιλάμε για ψυχικό τραύμα, μιλάμε ουσιαστικά ότι υπάρχει και ένα θέμα μοναξιάς εκεί. Ότι έχουμε νιώσει αβάσταχτη μοναξιά σαν πλάσματα, ότι δεν μας έχουν δει για αυτό που είμαστε, ότι δεν μας αναγνώρισαν, δεν μας αγάπησαν και δεν μας είδανε. Και μας άφησαν μόνους μας στις δυσκολίες. Και να σας πω και ένα παράδειγμα, γιατί μπορεί να μην πάει ο νους σας εκεί. Ένα παιδί που έχει όλη την εμφάνιση και λέει «Μπράβο, μπράβο, περπάτησε, μπράβο, μπορείς, πήγαινε κι άλλο, περπάτα». Και μπράβο στο σχολείο και τα πας πολύ καλά και μπράβο και πήγαινε το κι άλλο. Εσύ μπορείς να φτάσεις στην κορυφή. Ένα παιδί λοιπόν που το σπρώχνουν περισσότερο από ό,τι μπορεί να πάει ή δεν φυλάγουν τα νότα του συναισθηματικά, του ότι μπορεί και να μην τα καταφέρω όλα, ρε παιδί μου. Σήμερα μπορεί να μην πήρα καλό βαθμό ή
να έπεσα και να χτύπησα και να έχω τραυματισμό και δεν είμαι τόσο καλό στο ποδόσφαιρο πια ή κάτι έγινε και δεν μπορώ συνέχεια να με σπρώχνουν να τα καταφέρνω και να επιτυγχάνω και δεν υπάρχει αυτό το backup, το στήριγμα, στο να πέσω, να πέσω, ότι έχω δικαίωμα να πέσω, να μην είμαι καλός, να είμαι ευάλωτος. Πρώτον, για μένα χτίζει ναρκισσιστικές τάσεις, ότι δεν πρέπει να φαίνεται η ευαλωτότητα. Και δεύτερον, το παιδί νιώθει αβοήθητο και αστήριχτο κατά βάθος. Και ότι πρέπει να τα καταφέρει μόνο του και ότι πρέπει να ενηλικιωθεί και μια ώρα αρχίτερα. Οπότε βλέπετε ότι είναι πολύ λεπτές οι ισορροπίες. Πολύ λεπτές. Και δεν μιλάμε για συναισθηματική παραμέληση σε παιδιά που μπορεί να μην φαίνεται η συναισθηματική παραμέληση και να λες τίποτα δεν τους λείπει. Δηλαδή να μάθει και να κερδίσει κάτι, αλλά και να χάνει. Ακριβώς. Και να σηκώνεται και να πέφτει. Και να μάθει και τη διαδικασία του να είναι κάτω και τη διαδικασία του να είναι πάνω. Μια φορά κάνουμε λάθος όταν πάμε να παίξουμε ένα τραπέζιο παιχνίδι και αφήνουμε το παιδί να κερδίσει. Είναι πολύ λάθος αυτό τη δουλειά. Είναι ότι είναι το αφήνεις να κερδίσει. Έλα και για ξέρω εγώ να παίξουμε ένα τραπέζιο και από την αγάπη που το έχεις το αφήνεις, κάνεις εσύ κάτι. Αλλά δεν το βλέπεις στην ουσία. Αυτό το βλέπει όμως. Και λέει να πάλι κέρδισα. Και θέλει συνέχεια να κερδίσει. Αλλά στο σχολείο δεν μπορεί να γίνει αυτό όμως. Έτσι. Οπότε... Ναι. Οπότε διευκολύνουμε τα παιδιά που δεν πρόκειται ποτέ να μας κερδίσουν στο τάβλι, για παράδειγμα στο επιτραπέζιο, λόγω διαφορετικού αναπτυξιακού επίπεδου. Τα βοηθάμε να μας κερδίσουν κάποια στιγμή, να δούνε τι ευχάριστο είναι αυτό. Αλλά επιτρέπουμε να δούνε την αλήθεια, ότι και εμείς κάναμε ένα λάθος και χάσαμε, αλλά και αυτά θα πρέπει να μάθουν σιγά σιγά καλύτερα το παιχνίδι για να μας κερδίσουν. Ναι. Πάρτε μια αναπνοή. Και μία εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Να διαβάσω λίγο παρακάτω, να μην σας επαναλαμβάνω. Οπότε λοιπόν, μιας και λέμε για τις γιαγιάδες, να μιλήσουμε λιγάκι για το πώς μεταφέρεται το τραύμα από γενιά σε γενιά. Το πώς βέβαια το παίρνω πίσω, γιατί δεν έχουμε βρει το μηχανισμό. Ακόμη και η επιγενετική δεν έχει βρει το μηχανισμό. Η επιγενετική λοιπόν μελετάει το εξής. Πώς τα γονίδια που κληρονομούμε ενεργοποιούνται κατά τη διάρκεια της ζωής και δεν εκδηλώνονται με το που γεννιόμαστε. Οπότε μπορεί να ενεργοποιηθούν ασθένειες ή γονίδια μετά, στην ενήλικη ζωή, για παράδειγμα, από την εφηβεία και μετά, επειδή οι συνθήκες το επιτρέπουν και αλλάζουν την ορμονική εκδήλωση και ουσιαστικά αλλάζει ο τρόπος που ο οργανισμός διαβάζει το DNA μας. Όσον αφορά το DNA όμως, δεν έχουμε βρει καμία σύνδεση DNA για τις έμφυτες ιδιαιτερότητές μας. Δηλαδή, αυτό που εμένα με κάνει ιδιαίτερη σε σχέση με κάποιον άλλον, διαφορετική, και αυτό που με χαρακτηρίζει, δεν φαίνεται να είναι αποτυπωμένο στο DNA. Δεν μπορούμε να το διαβάσουμε στο DNA. Εμείς δεν μπορούμε ή δεν είναι αποτυπωμένο. Ξέρουμε ότι μπορεί να αλλάξουν οι ορμόνες εξαιτίας του τραύματος, οπότε προς τα εκεί προσανατολίζεται η επιστήμη για να εξηγήσει το πώς μεταφέρεται. Όμως, εγώ κάνοντας αυτή τη μελέτη για να γράψω το βιβλίο μου, διαπίστωσα ότι η κβαντική φυσική έχει πολλές απαντήσεις, πολύ περισσότερες από τη επιγενετική. Γιατί η κβαντική φυσική θεωρεί ότι το κβαντικό κενό έχει πληροφορία, είναι γεμάτο πληροφορία, δεν είναι κενό, και ότι η πληροφορία ουσιαστικά υπάρχει εκτός του φυσικού σώματος, οπότε όλη η πληροφορία, όλου του ανθρώπινου είδους υπάρχει διαθέσιμη σε εμάς και δεν έχει καμία σχέση με το βιολογικό μας σώμα. Ότι είναι κάτι το οποίο εμείς μπορούμε να συντονιστούμε
και να πάρουμε την πληροφορία και να την γνωρίζουμε, να το φέρουμε στο συνειδητό μας. Δηλαδή, μπορούμε να ξέρουμε τι συνέβη στους προγόνους μας, αρκεί να βρούμε τον τρόπο να έχουμε πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία. Ότι ναι, μεν υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι αποτυπωμένα στα κύτταρά μας, αλλά εγώ προσωπικά θεωρώ ότι το διαγενειακό τραύμα δεν είναι αποτυπωμένο στα κύτταρά μας. Δεν είναι δηλαδή κάτι που γεννιόμαστε και το κληρονομούμε. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Είναι κάτι προσωπικό. Είναι κάτι προσωπικό και δεν το παίρνουν όλοι οι απόγονοι. Οι επόμενοι γενιές δεν το παίρνουν όλοι οι απόγονοι. Κάθε ένα εξωτερικό του πράγμα. Ναι. Και ανάλογα με το τι βίωμα έχω εγώ και τι καταστάσεις έχω βιώσει εγώ από τη στιγμή, από έμβριο έως το θάνατό μου, θα ενεργοποιηθούν επιγενετικά, ας πούμε, μετά τη γέννα δηλαδή, θα ενεργοποιηθούν αντίστοιχα διαγενειακά τραύματα που μοιάζουν με αυτό που εγώ βιώνω. Στα 5, στα 13, στα 21. Αν συμβεί κάτι στα 5 μου και εγώ νιώσω, για παράδειγμα, αβοήθητη, μπορεί να υπάρχει πληροφορία από προγόνους, εξαίματος προγόνους, που έχουν νιώσει αβοήθητοι και το έχουν αντιμετωπίσει με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Και εγώ να αντιμετωπίσω την κατάσταση αυτή με τον ίδιο συγκεκριμένο τρόπο. Αντλώντας από το μορφογενετικό πεδίο, που έχει όλη την πληροφορία και των δικών μου προγόνων και των όλων, τον τρόπο διαχείρισης. Γι' αυτό και πιστεύω ότι η στιγμή της σύλληψης είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί παίρνουμε το υλικό με το οποίο εμείς θα μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα σε αυτή τη ζωή. Και μαζί με το διαγενειακό τραύμα παίρνουμε και την ανθεκτικότητα των προγόνων. Γιατί για να υπάρχω εγώ, σημαίνει ότι αυτός που τότε δεν την πάλευε, την πάλεψε. Και έκανε και απογόνους. Βρήκε τον τρόπο. Ναι. Αλλιώς δεν θα υπήρχα εγώ. Κάτι που σκέφτεστε? Οπότε λοιπόν το άλυτο τραύμα των προγόνων μεταφέρεται σε εμάς όταν για εκείνον δεν έχει λυθεί. Δηλαδή πέθανε και δεν κατάφερε να το λύσει μέσα του μέχρι να πεθάνει. Πρόλαβε να κάνει απογόνους πριν το λύσει. Γι' αυτό και έχει μελετηθεί πολύ οι συνέπειες του ολοκαυτώματος στις επόμενες γενιές. Έτσι. Γι' αυτό και όσοι επιβίωσαν του ολοκαυτώματος δεν μιλούσαν ποτέ για αυτό που συνέβη. Κάνανε παιδιά, τα παιδιά τους είχαν μετατραυματικό στρες χωρίς να ξέρουν γιατί. Γιατί ουσιαστικά ήταν άλυτο τη στιγμή της σύλληψής τους. Επίσης, δεν υπάρχει όριο στον αριθμό των γενιών που επηρεάζονται. Μπορεί να πάει και 9 γενιές πίσω, 9 γενιές μετά και να προσπερνάει γενιές. Δηλαδή, δεν θα το πάρουν οι αμέσως επόμενοι, θα το πάρουν οι παραεπόμενοι. Και όχι και τα 4 παιδιά, μόνο ένα από τα 4 παιδιά. Και μπορεί να το πάρουν και το τρίτο εγγόνι από εκεί μετά. Δηλαδή, μέχρι να βρεθεί ένας απόγονος που θα το λύσει. Και αφού το λύσει, θα υπάρχουν άλλα που θα δημιουργούνται για τις επόμενες και σε δουλειά να βρισκόμαστε. Άρα δεν τελειώνουμε. Στο ένα πρόβλημα δηλαδή να γίνει. Ακριβώς. Και αυτό απαντάει στην αρχική ερώτηση του τι κάνουμε, αν κάναμε λάθη με τα παιδιά μας κλπ. Σε δουλειά να βρισκόμαστε. Ανθρώπινα όντα είμαστε. Ερχόμαστε εδώ πέρα για να περνάμε δύσκολα για κάποιο λόγο, για να μαθαίνουμε, ξέρω εγώ. Να κάνουμε τον αγώνα μας δηλαδή. Το θετικό όμως είναι ότι αν κάποιος το λύσει, τότε σταματάει εκεί. Δεν μεταφέρεται στις επόμενες γενιές από αυτό το σώμα. Το άλλο δεν ξέρω. Άμα έχει φύγει προς άλλη κατεύθυνση, δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς κάτι. Αλλά από τη δικιά μας τη γραμμή, οι απόγονοι μας δεν θα το ξαναπάρουν αυτό.
και ό,τι επουλώνεται ή ό,τι θετικό χτίζεται, δηλαδή υπάρχει πολλή βία σε μια οικογένεια, στην επόμενη υπάρχει λεκτική βία, δεν υπάρχει σωματική βία, στην παραεπόμενη δεν υπάρχει βία, υπάρχει λίγο έτσι μια χρειά βίας, χειρισμού, στην παραεπόμενη βελτιώνεται και βελτιώνεται και βελτιώνεται. Αυτό λοιπόν σιγά σιγά μεταφέρεται. Δηλαδή η καλυτέρευση των συνθηκών, έτσι, το μαλάκωμα της βίας και της κακοποίησης, όλο και αυτό μεταφέρεται από γενιά σε γενιά. Έτσι, οπότε να βλέπουμε και τα θετικά. Και να σας πω και ένα άλλο παράδειγμα. Και οι πεποιθήσεις λοιπόν με τις οποίες πεθαίνουν οι πρόγονοί μας, που τις παίρνουν μαζί τους ασυνείδητες περισσότερες, έτσι, μπορεί να επηρεάσουν τους απογόνους. Ένα παράδειγμα που το αναφέρω και στο βιβλίο μου, είναι ότι ένας πρόγονος, πολλές γενιές πίσω, χάνει το παιδί του. Και είναι αβάσταχτος αυτός ο πόνος του πένθους. Και ζει όλη την υπόλοιπη ζωή του, παρακαλώντας μέσα του να τον ανακουφίσει ο Θεός και να τον πάρει κοντά του. Έτσι λοιπόν καταγράφεται, χτίζεται μια πεποίθηση, ζει την υπόλοιπη ζωή του, μαζεύει τις ελιές του, έτσι, φροντίζει τα υπόλοιπα παιδιά, δηλαδή δεν συνεχίζει τη ζωή του, αλλά από μέσα υπάρχει μια πεποίθηση ότι ο θάνατος είναι η μόνη λύτρωση σε αυτόν τον πόνο. Οπότε φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό το έχω βρει σε πελάτησα, καταγράφεται σαν πληροφορία στους απογόνους ότι σε έναν αβάσταχτο πόνο αποχωρισμού μπορεί να χάσω τη δουλειά μου, μπορεί να αλλάξω πόλη, μπορεί να πεθάνει ο γονέας ή να πεθάνει μια φίλη. Ένας αποχωρισμός, οτιδήποτε είδους αποχωρισμού, να ενεργοποιηθεί αυτό το τραύμα αυτού του προγόνου και εγώ να εκδηλώσω αυτοάνωση ασθένεια. Γιατί η αυτοάνωση ασθένεια τι κάνει, στέλνει πληροφορία προς το θάνατο. Καταστρέφει τον ίδιο τον εαυτό και οδηγεί στο θάνατο. Οπότε, μπορεί, όχι για όλους έτσι, που έχουν αυτοάνωσα, αλλά για κάποιους ανθρώπους που εκδηλώνουν αυτοάνωση, γιατί είμαστε όλοι τόσο μοναδικοί, δεν μπορούμε να τους βάζουμε σε ένα τσουβάλι όλους και να βγάζουμε γενικά συμπεράσματα. Σας δίνω ένα παράδειγμα για τις πεποιθήσεις. Οπότε λοιπόν, μπορεί για ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, από πίσω από το αυτοάνωσο, να είναι μια πεποίθηση προγονική ότι η μόνη λύτρωση είναι ο θάνατος. Και το έχω βρει σε θεραπευόμενη, που καθώς γιώθηκε στο σώμα της και επέτρεψε να βγει από τη χρόνια διάσχεση και να μπορεί να αισθάνεται τις αισθήσεις της και να είναι παρούσα στο σώμα της, διαπίστωσε ότι όταν ήταν εκτός σώματος ουσιαστικά, ευχότανε, έλεγε «Δεν αντέχω άλλο, να κάνω έναν καρκίνο να τελειώνουμε». Και ότι αυτό το έλεγε ο νους της, χωρίς να έχει επίγνωση ότι το λέει. Για αυτές τις πεποιθήσεις μιλάω, για αυτές τις εγκλωβισμένες σκέψεις που λέμε στον εαυτό μας, αλλά δεν το ξέρουμε ότι τις λέμε. Okay. Αναπνοές. Αντέχετε λίγο ακόμα. Δύο πράγματα ακόμα. Ναι. Θα σας πω λοιπόν για μια μελέτη που έγινε με μεγάλο εύρος στην Αμερική το 1995 με 1997. Συνέδεσαν το ψυχικό τραύμα με καρδιακές παθήσεις, αυτοάνωσα και κατάθλιψη. Και βρήκανε λοιπόν ότι υπάρχουν 10 δυσμενείς εμπειρίες που μπορεί να βιώσει κάποιος στην παιδική ηλικία. Αν το γκουγκλάρετε μπορείτε να το βρείτε πολύ εύκολα. Δυσμενείς εμπειρίες της παιδικής ηλικίας. Θα δείτε λοιπόν, υπάρχουν και τεστ που απαντάτε σε ερωτήσεις κλπ. Και σου βγάζει το ποσοστό του τραύματος. Και αν έχεις 3 από τα 10 που θα σας διαβάσω, σημαίνει ότι έχεις διπλάσια πιθανότητα για καρδιακές παθήσεις, αυτοάνωσης ή κατάθλιψη. 3 στα 10. Μετρήστε μέσα σας. Για να δείτε ότι κανένας δεν την γλιτώνει. Κανένας, αυτό είναι μόνο σίγουρο. Λοιπόν, αρχίζω. Σωματική κακοποίηση. Σεξουαλική κακοποίηση.
Λεκτική κακοποίηση. Ψυχέ. Λοιπόν, είπαμε σωματική παραμέληση. Νοητική παραμέληση. Ψυχική ασθένεια γονέα ή μέλους της οικογένειας. Μη διαγνωσμένη ή διαγνωσμένη. Εθισμοί γονέων ή μέλους της οικογένειας. Εθισμός κάποιου γονέα ή κάποιου μέλους της οικογένειας. Αδερφός, αδερφή, θεία που μένει, παππούς, γιαγιά. Όταν λέμε εθισμός, φαντάζεσαι τι εννοούμε. Αλκοολισμός. Αλκοολισμός, τζόγος. Και το κάπνισμα θεωρείται εθισμός. Φυσικά. Και το κάπνισμα. Γιατί αυτός που έχει εθισμό στο κάπνισμα δεν έχει μόνο στο κάπνισμα. Απλώς δεν το εκδήλωσε κάπου εδώ. Έχει μια τάση για εθισμούς. Δεν μπορεί χωρίς ουσίες. Συνεχίζει. Φυλάκιση. Κάποιο μέλος της οικογένειας ή ο γονέας έχει μπει στη φυλακή. Μαρτυρία κακοποίησης. Έχω δει να χτυπάνε τη μαμά. Έχω δει να χτυπάνε την αδερφή μου. Εντάξει. Και απώλεια γονέα. Διαζύγιο, θάνατος ή αποχωρισμός. Μετρήσατε. Αυτό που ήθελα έτσι να πω, που πολλοί κόσμος μπερδεύει το διαγενειακό τραύμα με το συλλογικό τραύμα, είναι ότι όταν λέμε συλλογικό τραύμα, που θα δώσω παραδείγματα, γενοκτονία, καταστροφές, φυσικές καταστροφές, οι πλημμύρες, έτσι, εδώ πέρα που συνέβησαν, η φωτιά στην Εύβοια και στον Εύρο, όλα αυτά που συνέβησαν τώρα τελευταία στην Ελλάδα, αρπαγή γης, πόλεμος, χρόνια πείνα, τρομοκρατικές πράξεις, οτιδήποτε αποτυπώνεται στην κοινωνία, έτσι, και διαρκεί και πολύ καιρό, αφήνει το στίγμα πολύ έντονα, αυτό το λοιπόν το ονομάζουμε συλλογικό τραύμα. Και εννοούμε τις ψυχολογικές αντιδράσεις σε αυτό το γεγονός που επηρεάζει ολόκληρη την κοινωνία. Και η εμπειρία της τραγωδίας αποτυπώνεται στη μνήμη της ομάδας που την βίωσε. Και αναπαράγεται η μνήμη του τραγικού γεγονότος σε μια από τις επόμενες γενιές που μπορεί να μην το ζήσαν καν. Αυτό, ναι, θεωρείται ένα συλλογικό τραύμα και μάλιστα γράφονται και πάρα πολλά πια γι' αυτό. Οι πόντοι, η γενοκτονία των ποντίων. Έτσι. Πόσες γενιές μετά τιμούνε τη γενοκτονία, τα θύματα της γενοκτονίας, για να μην ξεχαστεί, σε προσπάθεια να γίνει κατανοητή η γενοκτονία ή οποιοδήποτε τραύμα και να έχει νόημα η εμπειρία. Δηλαδή πάλι είναι μια αναζήτηση νοήματος και επεξεργασίες και λύσεις. Οπότε λοιπόν χρονικά και χωρικά συνεχίζει η μνήμη να αναπολύται και το γεγονός ακόμη και από τους απογόνους που δεν το βίωσαν ποτέ και απλά το έχουν ακούσει και το έχουν ακούσει και αναπαράγεται αυτό γιατί υπάρχει μια προσπάθεια να λυθεί. Οπότε οτιδήποτε αφορά το ψυχικό τραύμα, είτε συλλογικό είτε προσωπικό, υπάρχει μια προσπάθεια να λυθεί, μια τάση να λυθεί. Αυτό δηλαδή χρειάζεται να κρατήσουμε. Πάρτε μερικές ανάσεις και απλά αφήστε λίγο να σας έρθουν ερωτήσεις καθώς αποχαιρετιόμαστε. Λοιπόν, θα ψάξεις δυσμενείς εμπειρίες της παιδικής ηλικίας. ACE test. ACE test. Εσείς αυτά που έρχονται, σας λένε, μπορείτε να τα γράψετε σε βιβλίο. Μα το έχω γράψει σε βιβλίο. Είναι στο τυπογραφείο αυτή τη στιγμή και μετά τις 10 Δεκεμβρίου θα το βρίσκουμε στο βιβλιοπωλείο. Ναι, την κατάσταση, ας πούμε, είναι καλή. Μπορεί να βοηθούμε πολλά, το ξέρω. Αυτή είναι η προσπάθειά μου με το βιβλίο που έγραψα. Να κατανοήσουμε λίγο πιο καλά πόσο μας αφορά όλους. Υπάρχουν πολύ ωραία βιβλία. Ναι. Να ψάξουμε. Ισχύει. Ό,τι κάνουμε καλό είναι. Αρκεί να θέλουμε να αλλάξουμε. Έχουμε και μια λίστα τα υπέρ, τα κακά μας συμβαίνει. Γιατί πολλές φορές δεν τις σκεφτόμαστε και στο τέλος ένα φταίμε πάνω.
Έτσι είναι. Η δυσκολία, όχι ότι δεν έρχεται, υπάρχει δυσκολία στην ανοχή, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Και εγώ πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Και στο βαθμό που μπορεί να αλλάξει κανείς. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι να γυρίσουν τη ζωή τους τούμπα. Έτσι. Όχι να πολεμήσεις, το αντίθετο. Να πάψεις να τον πολεμάς. Γιατί όταν αντιστέκεσαι στο να μπεις στον πόνο, τον πολεμάς. Η πιο συχνή απάντηση των ανθρώπων, αν είναι τραυματισμένοι, στο θέμα του αν έχουν υποστεί κάποιο ψυχικό τραύμα, είναι ότι εγώ δεν έχω ψυχικά τραύματα. Μια χαρά, είχα καλή παιδική ηλικία, δεν είχαμε φτώχεια, πήγα σε ό,τι σχολείο ήθελα, σπούδασα, μ' άφησα να σπουδάσω, να κάνω αυτό που θέλω, δεν έχω ψυχικά τραύματα. Αλλά σας είπα πόσο λεπτοφιές είναι το τραύμα. Έτσι. Οπότε... Ψυχικό τραύμα μπορεί να είναι και ένας φόβος της απώλειας του θανάτου. Ξαναλέω ότι ψυχικό τραύμα είναι κάτι που ήταν αβάσταχτο εκείνη τη στιγμή που το βιώναμε ή το αντιλαμβανόμασταν ως αβάσταχτο. Όπου νιώθαμε μόνοι να το αντιμετωπίσουμε, αβοήθητοι, και που το νιώσαμε επικίνδυνο. Εάν ένας φόβος που δημιουργείται στο τώρα μοιάζει με κάτι που ήταν έτσι αβάσταχτο με αυτόν τον τρόπο που περιέγραψα τότε βιώνεις τον τωρινό φόβο με τη χρειά, τη δυναμική, το βάρος και την ένταση που είχε το αρχικό τραύμα. Γι' αυτό και οι φόβοι της ενήλικης ζωής πολλές φορές είναι τόσο διωγγωμένοι και λες, μα τι φοβάμαι, τι με έχει πιάσει τέτοια παλαιμία. Εντάξει. Γιατί είναι διωγγωμένοι φόβοι της παιδικής ηλικίας. Γιατί το νευρικό σύστημα δεν ξέρει ότι είναι 2024 Νοέμβρης. Το νευρικό σύστημα νομίζει ότι είναι εκεί, πριν 30 χρόνια. Στο εκεί και τότε. Δεν είναι στο εδώ και τώρα. Οπότε, άλλη μία εξήγηση του τι σημαίνει η επούλωση του ψυχικού τραύματος είναι ότι το νευρικό μας σύστημα λειτουργεί στο εδώ και τώρα και δεν λειτουργεί σαν να είναι στο εκεί και τότε. Να ξεχαστεί εκείνο. Δεν ξεχνιέται, ούτε σβήνεται, ούτε αλλάζει η μνήμη. Απλά δεν διεγείρει τον οργανισμό σε μια κατάσταση που είναι σε φυγή, σε μάχη, σε πάγωμα ή σε διάσχεση. Δεν πυροδοτείται πια. Δεν ανεβάζει παλμούς. Δεν στέλνει το αίμα στα άκρα για να τρέξει σαν το άγριο ζώο. Δεν σφίγγει το στομάχι. Δεν είναι αυτό το πόνο, γιατί τώρα πολεμάς με τον εαυτό σου για να το σταματήσεις. Όχι, δεν σταματάει αυτό. Αυτό πρέπει να εκτονωθεί. Αφού εκτονωθεί, δεν ενεργοποιείται. Είναι σαν να έχεις ένα βάζο. Λοιπόν, τώρα φτιάχνεις ένα λικέρ ρόδι αυτή την εποχή, έτσι. Και αυτό αφρίζει και βράζει, έτσι, γίνεται μια ζύμωση. Άμα ανοίξει το καπάκι και κάνει και χυθεί, μετά έχει ξεθυμάνει αυτό, δεν έχει ξεθυμάνει. Άμα το ανοίξεις μετά δεν θα έχει αφρό. Άρα δεν έχει καμία μάχη αυτό. Δεν έχει πόλεμο. Δεν βάζεις το καπάκι από πάνω να το πιέσεις για να μην βγει. Το αφήνεις να εκτονωθεί και μετά δεν έχει άλλο να εκτονώσει. Άρα έχει αποδοχή. Αποδέχεται αυτό που αισθάνομαι. Για κάποιο λόγο το αισθάνομαι. Είναι πολύ πιο ζώδες όμως από αυτό που δεν είναι τόσο διανοητικό. Ναι. Είναι κυριολεκτικά να φύγει από το σώμα. Δεν γίνεται να επουλωθεί το τραύμα χωρίς το σώμα. Επειδή εσύ το πήρες απόφαση να το αποδεχτείς, δεν σημαίνει ότι το σώμα θα συμφωνήσει. Το ότι εσύ συνειδητοποιήσεις ότι έχεις θυμό με κάποιον άνθρωπο που σε πλήγωσε και αποφασίσεις ότι δεν θα είσαι θυμωμένη, πρώτον, δεν φεύγει ο θυμός έτσι επειδή σου το αποφάσισες. Και δεύτερον, το ότι το συνειδητοποιήσεις ότι είσαι θυμωμένη, πάλι δεν βοηθάει να φύγει ο θυμός από το νευρικό σύστημα. Οπότε δεν λύνεται ο θυμός που παγιδεύτηκε επειδή εσύ δεν αντέδρασες όταν σε παραβίασαν. Ο θυμός, λοιπόν, μιας και είπαμε για το θέμα του θυμό, θυμός είναι ένα πολύ παρεξηγημένο συναίσθημα. Ο θυμός σημαίνει, αν εγώ θυμώσω, σημαίνει ότι κάποιος με έχει παραβιάσει. Έχει πατήσει τον κάλο μου. Πολύ απλό. Δεν χρειάζεται να με χτυπήσει σοβαρά, ας πούμε.
Έτσι, με πάτησε, ξεπέρασε το δικό μου όριο, με πάτησε και με πόνεσε. Και πρέπει να κάνω εκείνη τη στιγμή ότι πρόσεχε. Να πούμε και καμιά κουβέντα, αλλά δεν τα λέμε και μετά μας πιάνουν διάφορους. Δεν χρειάζεται καν να πεις κουβέντα, χρειάζεται να αντιδράσεις. Γι' αυτό κάνω μόνο φωνή, γιατί βλέπεις ότι δεν είναι οι λέξεις που θα πεις. Είναι το είναι το βλέμμα που βάζει το όριο και ο ήχος που βγάζεις, αντί να το καταπιείς και να συρρικνωθείς. Εντάξει. Οπότε την ώρα που με πατάς, εγώ δεν συρρικνώνομαι. Αυτό λοιπόν, εάν εσύ σαν ενήλικας θέλεις να εκπαιδεύσεις τον εαυτό σου την ώρα που σου πατάνε τον γκάλο, να δείχνεις χωρίς να φοβάσαι, γιατί υπάρχει φόβος που λέγαμε από κάτω, ότι κάποιος σου πάτησε τον γκάλο και πρέπει να δει το όριό σου, με το που θα βάλεις το όριό σου, ο άλλος μπορεί και να το εκτιμήσει και να πει «Αχ, εσύ, συγγνώμη, δεν το έχω καταλάβει». Γιατί μετά είναι δική μας ευθύνη το ότι εμείς δεν αντιδρούμε όταν μας πατάνε τον γκάλο. Και επίσης ο θυμός που δεν έχει εκδηλωθεί, που συσσωρεύεται γιατί εγώ συρρικνώνομαι αντί να κάνω κάθε φορά που με πατάνε. Αυτό γίνεται μετά μια κίστη. Και αυτή η κίστη με το που θα αγγιχθεί από ένα μικρό γεγονός, ξαφνικά θα γίνει ένα τεράστιο τέρας που βγαίνει και δαγκώνει και κατασπαράζει τους άλλους, γιατί είναι παγιδευμένο στο νευρικό σύστημα και η τάση είναι να βγει προς τα έξω. Το νευρικό σύστημα θέλει να το βγάλει από πάνω του. Την εφαρμογή όμως δεν είναι εύκολο. Η εκπαίδευση που παίρνουμε από τις οικογένειες, από όλα αυτά, είναι, εντάξει, κρατήστε χαμηλούς τόνους, ας πούμε, να μην έκανε αυτό σε ενόχληση, εντάξει, καλά, θα περάσει, δεν έγινε κάτι. Γιατί αν θα μιλήσεις θα δημιουργήσεις άλλα θέματα. Οπότε, άντε, να κάνεις ένα βήμα πίσω. Και το ένα βήμα φέρει και το άλλο, έτσι. Και αυτό συσσωρεύεται, έτσι. Συσσωρεύεται. Είναι και αυτό που λες. Τι κάνει ένα μπάμ. Και λένε τρελάθηκε αυτή. Το χάσε. Τρελάθηκε. Το επικίνδυνο δεν είναι αυτό. Το επικίνδυνο είναι όταν υπάρχει μέσα και μετά αρχίζουν άλλα προβλήματα. Αυτοάνωσα, κατάθλιψη, καρκίνη. Αυτοάνωσα είναι καρκίνος. Και χίλια άλλα προβλήματα, τα οποία προφανώς οφείλονται στο ότι είμαστε. Οπότε ερχόσαστε στο αρχικό μας θέμα ότι κάτω από την ασθένεια, σωματική ή ψυχική, που για μένα είναι το ίδιο, είναι το ψυχικό τραύμα. Και είναι τραύμα την ώρα που σε πατάνε και θέλεις να βγάλεις φωνή, να σου λένε όχι, μην το κάνεις. Αυτό είναι κακοποίηση. Κακοποίηση, βέβαια. Ή να διαφορούν. Ή να διαφορούν αν πεις κάτι. Δόμησε και αυτό το άτομο, παράδειγμα, λέμε. Και αυτό είναι παραμέληση. Και είναι η κοινωνικά αποδεκτή κακοποίηση και παραμέληση, όπως τα ναρκωτικά που πουλούνται στο περίπτερο. Η μπύρα, το αλκοόλ και τα τσιγάρα. Είναι όλα αποδεκτά, έτσι. Κυκλοφορούν ελεύθερα. Είναι κοινωνικά αποδεκτά. Παρ' όλα αυτά όμως, και θα το πούμε και στις επόμενες ομιλίες, ειδικά εκεί που θα μιλήσουμε για τα παιδιά, τα όρια στα παιδιά είναι πάρα πολύ σημαντικά, έτσι. Γιατί αλλιώς πάλι μιλάμε για ψυχικό τραύμα. Πάλι δημιουργούμε τις συνθήκες τα παιδιά να τραυματιστούν από παραμέληση. Τα παιδιά χρειάζονται όρια. Εντάξει, το κλείνω με αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.